θα πάμε μέχρι την Κρήτη για να συνδεθούμε με την Εμμανουέλα Κουτάντου, που είναι υπεύθυνη του Τμήματος Εκπαίδευσης του Ενιδρίου Κρήτης. Εμμανουέλα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας, από το Χριστουγεννιάτικο Ενιδρίο. Τι κάνετε ακριβώς εκεί, γιατί εγώ βλέπω το Ενιδρίο πίσω σου, αλλά βλέπω ψαράκια μέσα. Και ένα έλκυθρο, το βλέπεις στο βάθος? Όχι. Έχει στο βάθος ένα έλκυθρο, θα το δείτε. Τώρα βέβαια δεν είναι το καθιερωμένο έλκυθρο. Το είδα τώρα. Δεν θα δούμε ταράντους, αλλά στη δική μας περίπτωση θα δούμε υπόκαβους. Εδώ σε μία ωρίτσα να βουτήξει, να ξέρει, το Άι Βασίλης. Είναι στα πλαίσια του χριστουγεννιάτικου μας προγράμματος, τις δράσεις που έχουμε. 12 η ώρα είναι η βουτιά του Άι Βασίλη. Βουτάει κάθε μέρα την ίδια ώρα? Βουτάει κάθε μέρα την ίδια ώρα, 12 η ώρα, εκτός από παραμονές και ανήμερα των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Άρα, για να καταλάβω, Εμμανουέλα, βγάζουν φωτογραφίες παιδάκια? Βγάζουν φωτογραφίες και παίρνουν και τα δωράκια τους από τον Άι Βασίλη μετέπειτα. Ναι, έχουμε πάρα πολύ κόσμο γενικά. Είναι εντυπωσιακό. Έτσι έρχονται όλοι κατά τις 12 και περιμένουν πώς και πώς να στείλουν τα φιλιά τους, κάνουν καρδούλες με τον Άι Βασίλη. Η Γοργόνα είσαι εσύ? Η Γοργόνα λοιπόν φέτος θα κάνει παρέα στον Άι Βασίλη μας, είναι η Γοργόνα η Ευριάλη. Όμως την πρώτη της υποψία η Γοργόνα θα την κάνει 27 του μήνα, θα συναντήσει τον Άι Βασίλη. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίες Τα παιδιά όταν εικόνες. πηγαίνουν στο Ενιδρίο δεν γνωρίζουν ότι ο Άι Βασίλης θα βουτήξει. Φαντάσου τώρα λίγο το συναίσθημα του παιδιού που βλέπει ξαφνικά τον Άι Βασίλη με μια γοργόνα μέσα στο Ενιδρίο. Ναι, υπάρχουν και αυτοί. Είναι πολλοί βέβαια επισκέπτες που το γνωρίζουν, αλλά υπάρχουν και παιδιά, δηλαδή έχει τύχει να έρθουν ξαφνικά και να το δούνε και έχουν πάθει ένα σοκ όντως. Εμμανουέλα, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις όμορφες εικόνες. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές με υγεία και όλα τα καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλά Χριστούγεννα. Γεια σας. Καλημέρα, καλημέρα. Τι Καλημέρα, γελαστή καλημέρα. φωνή έχει η Εμμανουέλα, χαρούμενος άνθρωπος. Ναι, είναι γελαστή.